Είμαστε εδώ σε μια επίσκεψη του Ινστιτούτου Σπηλαιολογικών Ερευνών για να παρατηρήσουμε και κυρίως να φωτογραφίσουμε κάποια είδη του σπηλαίου, κάποια είδη ασπονδύλων και να κάνουμε και άλλες παρατηρήσεις, όπως για παράδειγμα διαπιστώσαμε εδώ την παρουσία της πεπλόγλαυκας, μαρτυρίες από ανθρώπους που έρχονται συχνά εδώ στο σπήλαιο για την παρουσία νυχτερίδων. Η πανίδα μέσα στα σπήλαια έχει αρκετές ιδιαιτερότητες και είναι ακόμα πιο σημαντικές αυτές όταν βρισκόμαστε σε νησιωτικό χώρο. Γιατί ουσιαστικά τα σπήλαια αποτελούν νησιά σε νησιά. Οι ζωντανοί οργανισμοί μέσα στο σπήλαιο εδώ της Αντιπάρου είναι απομονωμένοι, εντελώς αποκομμένοι από το εξωτερικό περιβάλλον εδώ και πολλές χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες και εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια και έχουν αποκτήσει πολύ ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Κάποια από αυτά τα είδη είναι τελείως τυφλά, άχρωμα και έχουν βεβαίως πολύ μικρούς πληθυσμούς. Κάποια από αυτά περιγράφτηκαν για πρώτη φορά από το σπήλαιο. Σήμερα λοιπόν θα επιχειρήσουμε να τα επαναανακαλύψουμε, να τα φωτογραφίσουμε, θα παραδώσουμε τις φωτογραφίες στους διαχειριστές του σπηλαίου και στο Δήμο, γιατί αυτό το πράγμα θα γίνει για πρώτη φορά. Οι πεπλόγλαυκες ουσιαστικά εξαιμούν ό,τι δεν μπορούν να χωνέψουν από τα θηλαστικά που τρώνε 2 φορές την ημέρα. Και αυτό γίνεται γιατί μέχρι να χωνέψουν το πρώτο ποντικάκι δεν μπορούν να φάνε άλλο, επειδή είναι κλειστό το πεπτικό του σύστημα. Έτσι λοιπόν εμείς, συλλέγοντας αυτούς τους βολβούς εμεσμάτων, εμετού δηλαδή, μπορούμε να βρούμε τι είδη ζώων τρώνε, δηλαδή αν είναι ποντικάκια, αν είναι μυγαλές, αν είναι νυχτερίδες. Στο σπήλαιο εδώ οι πεπλόγλαυκες έρχονται τακτικά, είναι ορατά τα σημεία στα οποία κάθονται για να χωνέψουν την τροφή τους και στη συνέχεια να κάνουν αυτούς τους εμετούς. Είναι φανερό λόγω του ουρικού οξέως, τα περιτώματά τους δηλαδή, που έχουν μείνει ως αποτύπωμα στα βράχια. Πάει πολύ. Πιθανότατα ψήφι, δεν ξέρω. Έγχρωμα τμήματα στον διάκοσμο της εισόδου, που είναι δηλαδή σκούρα πράσινα έως μαύρα, ανοιχτοπράσινα κλπ. Είναι ουσιαστικά ζωντανοί φωτοσυνθετικοί οργανισμοί που έχουν επικάτσει πάνω και φωτοσυνθέτουν. Δηλαδή υπάρχει μια διαβάθμιση από έξω προς τα μέσα, ενώ έξω έχουμε τα κανονικά ξυλώδη φυτά που όλοι γνωρίζουμε. Καθώς μπαίνουμε μέσα στο σπήλαιο και αλλάζει η ποιότητα και η ποσότητα του φωτός, αλλάζουν και οι φωτοσυνθετικοί οργανισμοί. Έτσι στα βαθύτερα σημεία υπάρχουν χλωροφύκοι, κυανοφύκοι και βριόφυτα. Στις διάφορες δε τρυπούλες που υπάρχουν έχουν αναπτυχθεί και ιστοί αραχνών, οι οποίες τρέφονται βεβαίως με διάφορα έντομα τα οποία μπαινοβγαίνουν ή κυκλοφορούν εδώ στο σπήλαιο, στην είσοδο. Βρήκαμε 2 τυφλά ισόποδα. Είναι αυτά τα ζωάκια που ζουν στο εξωτερικό περιβάλλον έξω, κάτω από τις πέτρες και γίνονται μπαλάκια όταν τα πιάνουμε. Ισόποδα λοιπόν, 2 τυφλά, ενδυμούν σε σπήλαια αυτά. Ένα είδος ψευδοσκορπιού,
ένα σκορπιουδάκι μόλις 2 χιλιοστά. Ένα ή 2 είδη νυχτερίδων υπάρχουν στο σπήλαιο. Πρέπει να δούμε τις φωτογραφίες έτσι πιο καλά που τις τραβήξαμε, γιατί είναι ψηλά στην οροφή. Τι άλλο. Ένα είδος ιούλου, ένα διπλόποδο, και ένα είδος πολύ πολύ μικρού σαλιγκαριού, ο ξύχυλος λέγεται. Το βρίσκουμε πολύ συχνά στις σπήλιες, αλλά είναι και στο εξωτερικό περιβάλλον. Θα ρίξουμε μια ματιά τώρα και λίγο προς τα έξω και μέχρι την είσοδο. Είναι ωραίο που έχει καταγραφεί αυτό τώρα. Τα φωτογραφίσαμε τα είδη αυτά και θα είναι στη διάθεσή σας για ό,τι θέλετε στη συνέχεια να τα δείχνετε και στον κόσμο, ας πούμε, κτλ. Οι εντυπώσεις σας για το σπήλαιο εδώ? Καλά, το σπήλαιο το ξέρω. Από μικρό παιδί πάντα ήθελα να έρθω εδώ. Είναι από τα πιο σημαντικά από ιστορική άποψη σπήλαια. Είναι ακριβώς ό,τι περίμενα και αισθάνομαι ακριβώς ό,τι περίμενα. Αυτό το δέος δηλαδή, κυρίως όταν ξέρεις ότι το έχουν επισκεφτεί διάφοροι έτσι, πολυμαθείς της εποχής του 17ου-18ου αιώνα. Υπάρχουν και σχέσεις με την Κρήτη, δηλαδή αρκετοί που ήρθαν εδώ έχουν περάσει και από σπήλαια της Κρήτης. Το σπήλαιο του Μελιδονίου, στο Μιλοπόταμο, στο Ρέθυμνο, και το σπήλαιο της Λαβυρίνθου της Μεσάρας. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ.